Με συγκίνηση και ευχάριστες εντυπώσεις τελειώνει για άλλη μια φορά άλλη μια γιορτή πυράς στις παιδικές κατασκηνώσεις Ζωγραφάκι Village Park. Μουσικά δρόμενα, χορός, τραγούδι, θεατρικά σκετσάκια, καραγκιόζης και συμμετοχή από όλα τα παιδιά χαρακτήριζαν την ανεπανάληπτη αυτή βραδιά. Τα παιδιά για 22 ημέρες έζησαν σε ένα χώρο πρωτοποριακό για κατασκηνώσεις, σε πρότυπες εγκαταστάσεις και ήρθαν σε επαφή με παλιούς φίλους, αλλά παράλληλα δημιούργησαν και νέες παρέες από την Κρήτη και την υπόλοιπη Ελλάδα. Τα παιδιά για 22 μέρες έζησαν σε ένα χώρο πρωτοποριακό για κατασκηνώσεις, σε πρότυπες εγκαταστάσεις και ήρθαν σε επαφή με παλιούς φίλους, αλλά δημιούργησαν παράλληλα και νέες παρέες από την Κρήτη και την υπόλοιπη Ελλάδα. Κατά τη διάρκεια της γιορτής έγινε κλήρωση δώρων και δόθηκαν αναμνηστικά σε όλα τα παιδιά. Τα συναισθήματα ανάμεικτα. Χαρά για τις νέες εμπειρίες, λύπη για τον αποχωρισμό. Ανανέωσαν όμως τον καθιερωμένο ραντεβού για του χρόνου, για το καλοκαίρι του 2014. Για άλλη μια χρονιά η κατασκηνώση Ζωγραφάκι ήταν μια έκπληξη. Οφείλω να συγχαρώ την τέλεια οργάνωση, τον προγραμματισμό, την άψογη συμπεριφορά και φιλοξενία στα παιδιά. Εδώ στις κατασκηνώσεις Ζωγραφάκι Village Park είμαι 16 χρόνια, από 5 χρονών. Έχω μεγαλώσει εδώ μέσα και στην παλιά κατασκήνωση. Νομίζω ότι το φετινό σλόγγαν «Άσε τη ζωή που κάνεις και έλα στη ζωή που χάνεις» περιγράφει τα πάντα. Εδώ μέσα κάνουμε φίλους, κάνουμε παρέες που τις έχουμε ολόκληρη μας στη ζωή. Υπάρχουν φανταστικά παιδιά, φανταστικοί συνεργάτες, γιατί εμείς δουλεύουμε εδώ. Θέλω να πω ότι σαν γονιός είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος που και φέτος το παιδί μου ήταν στην κατασκήνωση Ζωγραφάκι. Πέρασαν πάρα πολύ καλά. Τα παιδιά και είναι και ιδιαίτερα τιμή για μας να είναι τα παιδιά εδώ και να περνάνε όμορφα. Πάνε τα παιδιά μου τα τελευταία 7 χρόνια. Το τελευταίο καιρό είναι ομαδάρχες. Βασικά έχουν οριμάσει. Και ξέρω ότι θα συνεχίσουν τη ζωή τους από εδώ και πέρα, γιατί είναι και σε κάποια ηλικίου τώρα, χωρίς να έχω το φόβο
το πώς θα αντιμετωπίσουν το μέλλον. Πιστεύω ότι αυτά τα αποκομίσαν όλα από την κατασκήνωση κατά μεγάλο βαθμό. Δουλεύω εδώ στην κατασκήνωση ζωγραφάκι από το 2002. Πλέον έχει γίνει σπίτι μου η κατασκήνωση. Πραγματικά προσπαθούμε να δώσουμε το καλύτερο για τα παιδιά και να τα έχουμε σαν να είναι η οικογένειά μας. Έχω ζήσει υπέροχες στιγμές εδώ πέρα. Η αγάπη που δείχνουν τα παιδιά σε εμάς είναι κάτι το φανταστικό και μακάρι να μπορούσαν όλοι οι άνθρωποι να νιώσουν αυτό το πράγμα, αυτό το συναίσθημα που νιώθουμε εμείς. Στις κατασκηνώσεις ζωγραφάκι φιλοξενούνται τα παιδιά μου και τώρα φιλοξενούνται τα εγγόνια μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να εμπιστευόμεθα ό,τι πολυτιμότερο έχει κάθε οικογένεια. Στην οικογένεια ζωγραφάκι, στις κατασκηνώσεις ζωγραφάκι, τα παιδιά φεύγοντας μαθαίνουν και μαθαίνουν πολλά. Που όλα έχουν σχέση με την ελληνική οικογένεια, με τον ελληνισμό, με τον χριστιανισμό. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι γιατί είναι άνθρωποι επαγγελματίες που ξέρουν τη δουλειά τους, αλλά κυρίως είναι άνθρωποι που αγαπούν τα παιδιά, τα φροντίζουν με τον καλύτερο τρόπο, πάντα έχουν κάτι καινούριο να παρουσιάσουν, τα παιδιά μαθαίνουν ένα σωρό πράγματα, χορό, έχουν ενδιαφέροντα, παίζουν, γίνονται όλα μια ομάδα και είναι χαρούμενα και ευτυχισμένα. Και κυρίως μαθαίνουν την κοινωνικότητα, μαθαίνουν να δένονται σε μια ομάδα, να δουλεύουν μαζί και είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που μπορούμε και φέρνουμε εδώ τα παιδιά μας και περνάνε καλά στον αέρα του βουνού, δεν αρρωσταίνουν το χειμώνα και έχουν κοντά τους ανθρώπους που τα νοιάζονται. Πραγματικά ευχαριστώ την οικογένεια Ζωγραφάκη γιατί είναι εδώ για μας κάθε καλοκαίρι και κυρίως για μας που δουλεύουμε όλο το καλοκαίρι και δεν έχουμε τη δυνατότητα τα παιδιά μας να τα πάμε διακοπές. Τους ευχαριστώ από καρδιάς. Είναι μια ξεχωριστή εμπειρία για όλους μας και για τους κατασκηνωτές και για μας. Θα παρότρινα τους γονείς να στέλνουν τα παιδιά τους στις κατασκηνώσεις γιατί είναι, όπως είπα, ξεχωριστή εμπειρία και διαμορφώνεται η προσωπικότητά μας εδώ μέσα. Κάνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, δημιουργικά, χειροτεχνίες, χορευτικά. Όλα αυτά αξίζει ένα παιδί να τα μάθει από μικρή ηλικία. Έχουμε εδώ στην κατασκήνωση 12 χρόνια. Ξεκίνησε ως ένα κομμάτι των διακοπών μας και έγινε ένα κομμάτι της ζωής μας. Πραγματικά όλο το χρόνο περιμένουμε γι' αυτό. Μεγαλώσαμε εδώ, ξεκινήσαμε ως κατασκηνωτές, συνεχίσαμε ως ομαδάρχες και θα συνεχίζουμε όσο μπορούμε. Έχουμε από τη Ρόδο σε αυτή την κατασκήνωση 4 χρόνια. Τα 2 από αυτά είμαι κατασκηνώτρια και τα άλλα 2 είμαι ομαδάρχησα. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ πέρα, είναι μια ξεχωριστή εμπειρία και για τα παιδιά και για εμάς, γιατί κάθε χρόνο είναι και διαφορετικά. Είναι μια ευχάριστη εμπειρία να εργάζεσαι με παιδιά. Πρέπει να έχεις υπομονή μαζί τους
συνέπεια και να τα φροντίζεις. Αν και πρώτη φορά στη ζωή μου που εργάζομαι σε παιδικές κατασκηνώσεις, θα μου μείνει πραγματικά αξέχαστη. Υπάρχει κρίση, το ξέρεις? Το ξέρω. Τη βλέπεις την κρίση? Ναι, τη βλέπω. Τη βλέπεις? Τη βλέπω. Την καταλαβαίνεις? Όχι, δεν την καταλαβαίνω. Τι εννοείς? Είδε αυτήν πίσω από τα κάγκελα και του ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που ήταν απόψε κοντά μας, τελειώνοντας η δεύτερη κατασκηνωτική περίοδο. Ήταν μια από τις πιο επιτυχημένες, όπως και η πρώτη, όπως και κάθε χρόνο πιστεύω. Μεγάλη ικανοποίηση για μας είναι το ότι και τα παιδιά και οι γονείς πιστεύω να φεύγουν ευχαριστημένα. Έχει μεγάλη σημασία γιατί για μας, γιατί το να σου εμπιστεύεται ο κάθε γονιός το πολυτιμότερο πράγμα που του έδωσε ο Θεός, το παιδί, είναι σίγουρα ό,τι καλύτερο και η μεγαλύτερη ικανοποίηση που μπορεί να νιώθει ένας κατασκηνωτάρχης, ένας υπεύθυνος. Και ευχαριστώ όλο τον κόσμο που για 39 χρόνια μας υποστηρίζει. Τους ευχαριστώ και τους εύχομαι ό,τι καλύτερο για τα παιδιά τους και για την οικογένειά τους. Ευχαριστώ πολύ.